Δώσω, δώσω. Έλα, πες και ένα ελληνικό τώρα. Έλα, τελειώνε ρε. Έτσι ανέβες στο Facebook κατευθείαν. Έτσι ανέβες στο Facebook και σίγα πλάκα. Ζημιές κάνεις, ζημιές κάνεις. Και κάνεις και ζημιές. Και κάνεις τις ζημιές. Ναι, το έχεις. Άλλο ένα το έχεις, πιστεύω εγώ. Τα ρίξαμε λίγο. Δώσ' το! Κάνεις τις ζημιές. Θα σ' ανεβάσουμε στο Facebook για χαβαλέα. Πες του Μάριε, πες του να παίξει το Secret the Mate. Ανάβεις φωτιές. Αυτό να πει. Ανάβεις και τα κάβιτς. Άκαρες πουτάτα έχεις κάνει. Ανάβεις φωτιές. Ανάβεις φωτιές. Και δώσ' του, Έλα, δώσ' άλλο σύνθημα. Έλα κάτω. Ανάβεις φωτιές. Άλλο. Όπα. Ένα που γουστάρεις εσύ να φύγεις. Έλα, μια παραγγελιά. Το μελαχρινάκι. Ποιο, Αντρέα, ποιο? Το μελαχρινάκι. Με πότε θες? Α, μπράβο, παρμάκι. Παρμάκι, σπουτά θα γίνει τώρα. Τα όλο μαύρα. Να σου μάτια. Είπε και να δεν το ξέρω, αυτό είναι για κάτι, δεν μπορεί να τα ξέρω όλα. Ρε παιδιά, ο καλλιτέχνης δεν μπορεί να τα ξέρει όλα καλλιτέχνης. Ο βαθύς αρχείο του μεταξύ αυτήν. Δεν νοιάζει καθόλου. Πού είναι το μέρος να τώρα το φέρει. Take it in me. Μωρή ομάδα. Έτσι. Πάμε. Εσύ και ο Χατζηγιάννης θα σε ρεύουσει. Εντάξει, τελείωσε αυτό. Πες και ένα ελληνικό τώρα. Έλα του, πες του το ύμνο του όφη να πει. Πες βρε μαλάκα λίγο, πες του λίγο να το πει. Να το πει, το ξέρει. Πες του. Όφη, ολέ. Πάμε. Όφη, ολέ, όφη,
Όφι, όφι. Όφι ρε, τι ομπό ρε. Όφι, όλε. Πού έρχεται, έρχεται. Πού είναι τώρα, πού είναι. Πού είναι τώρα. Εδώ θα έρθει, ξέρει που θα έρθει, ξέρει που θα έρθει. Όφι του λέει μέσα, όφιλε λέει. Ναι μωρί ο Μιλάρα. Αυτά είναι Μιλάρα μάνα. Αυτό να το πείτε λίγο, να το πείτε αυτό, έλα. Μάθω το καλά, να το πείτε λίγο. Μάθω το καλό. Περίμενε, πού πας ρε. Κάτσε ρε, περιμένουμε τώρα να... Πέσε. Να πες φίλος τώρα. Κάτσε λίγο. Έτοιμα είναι, άστε μου. Πολλά γρασέφει. Δεν πίνω, δεν πίνεις. Όχι ο καλλιτέχνης. Τι πίνεις. Δεν πίνει ο καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης δεν πίνει ποτέ. Όλα τι μέσα. Αγώνεις θα πάω. Έλα, πες κάνα δυο τραγουδάκια τώρα και μετά το όφιο λέω. Take it again, man. Take it again.